Α, η μικρέ. Το πιω κιόλας. Άμα σου πω όμως πρέπει να περιμένουμε τουλάχιστον μισή ώρα. Το σκυπάσουμε, το αφήσουμε μισή ώρα. Εσύ δύο μου καλύτερα. Καλά κρεμμύδι, δεν τολμάω να ετοιμάσω. Να λίγο εδώ. Τι δες ρε. Και ρε. Ναι. Κάηκα. Πω. Πριν από λίγο ανάψαμε το φούρνο. Άναψε θες να πεις. Τον άναψε. Λοιπόν, για να σας μαγειρέψουμε ένα αρνάκι γάλακτος στιφάδο. Είναι μια συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Εμείς είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταγές άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Γι' αυτό μείνετε μαζί μας, στην παρέα μας, για να σας δείξουμε αυτό το υπέροχο φαγητό. Πολλοί θα έχετε κάνει στιφάδο, με μοσχάρι, με κουνέλι, με λαγό. Με αρνάκι γάλακτος όμως δεν ξέρω πόσοι έχετε κάνει. Γράψτε μας στα σχόλια. Επειδή θέλει και πολύ ώρα να μαγειρευτεί και ακόμα ο φόρος να άναψε, αναγκαστικά. Εννοείται για τα τσιπουράκια και... Η χαρά του η μεγάλη. Θα ξεκινήσω από τα μπαχαρικά, κυρίως αυτά με τα οποία θα καρικεύσουμε το κρέας. Και το κρέας μας είναι 1 κιλό και 700 γραμμάρια. Θα βάλουμε 1,7 γραμμάρια καλό πιπέρι σε κόκκους για να έχουμε όλο το άρωμα. Και εδώ θα προσθέσουμε 10 γραμμάρια αλάτι για κάθε κιλό, δηλαδή έχουμε 17 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι. Με αυτό θα αλατοπιπερώσουμε το κρέας, αφού πρώτα το τακτοποιήσω εδώ πέρα μέσα στο πύλινο σκεύος. Στα πύλινα σκεύη κάνετε το καλύτερο φαγητό που μπορείτε να κάνετε και ο λόγος είναι ότι διαχέεται η θερμότητα ομοιόμορφα παντού σε όλο το σκεύος και μαγειρεύουμε αργά. Σε αυτό θα βοηθήσει και ο κυκλοθερμικός φούρνος που θα ψήσουμε το φαγητό. Θα κάνουμε ένα αργό μαγείρεμα δηλαδή. Τοποθετώ το κρέας εδώ στο κέντρο. Θα το αλατοπιπερώσω. Θα το ανακατέψω κιόλας λίγο. Πολύ ωραία. Θα το περιχύσω και με 30 ml κρασάκι. Έτσι, για να απορροφηθεί και το αλάτι καλά. Το δίνουμε και λίγη υγρασία εδώ δηλαδή. Το τακτοποιούμε σωστά εδώ στο κέντρο του πύλινου σκεύους. Θα κρύψουμε ενδιάμεσα στο κρέας 2-3 σκελίδες σκόρδο κομμένες σε ψηλά φετάκια. Έτσι, τις κρύβουμε μέσα εδώ στο κρέας, πολύ ωραία. Και τώρα θα βάλουμε τα κρεμμύδια αριστερά και δεξιά του κρέατος. Επιλέξτε μικρά κρεμμύδια για στιφάδο, κόψτε τα από τη μία μεριά που είναι η ουρά που λέμε και εδώ που είναι το γένι, η ρίζα του κρεμμυδιού δηλαδή, απλά ξυρίστε τη ρίζα γιατί έτσι κρατιέται το κρεμμύδι ολόκληρο. Λοιπόν, εγώ τώρα θα τα βάλω αριστερά και δεξιά. Για αυτό το κρέας που είναι 1 κιλό και 700 γραμμάρια βάζω περίπου 1 κιλό κρεμμύδι για στιφάδο και λίγο σκορδάκι, άλλες 2 σκελίδες περίπου μέτριες στα κρεμμύδια, ανάμεσα στα κρεμμύδια. Εδώ στα κρεμμύδια θα βάλουμε και 2-3 δαφλόφυλλα μικρά, ...6-7 μπαχάρια ολόκληρα, μισό γραμμάριο κανέλα και ηλάνης, δεν την έχουμε κάνει σκόνη, σπάσαμε απλά σε μικρά κομματάκια το φλοιό και έχουμε και 4 γαρίφαλα ολόκληρα. Πολύ ωραία. Και μας μένει ο πελτές. Στον πελτέ θα βάλουμε λίγο νερό εδώ, σε αυτό το σκεύος. Θα τον ρίξουμε μέσα εδώ για να λιώσει και με αυτό θα περιχύσουμε το κρέας και τα κρεμμύδια.
2 κουταλιές της σούπας για αυτή την ποσότητα που έχουμε εδώ πέρα. Είναι σημαντικό να λιώσει καλά. Πολύ ωραία. Και τώρα περιχύνουμε το κρέας και τα κρεμμύδια. Θα ρίξουμε και 80 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. 20 ml ξιδάκι και θα συμπληρώσουμε νερό λίγο κάτω από τα κρεμμύδια. Θα βγάλουν ζουμάκι και τα κρεμμύδια μας. Ανακαινούμε για να ανακατευτούν καλά όλα τα υλικά. Κατά το μαγείρεμα, αν χρειαστεί λίγο νεράκι ακόμα θα προσθέσουμε, αλλά δεν νομίζω, γιατί όπως είπα θα βγάλουν και τα κρεμμύδια, τα ζουμιά τους. Περιμένουμε να γίνει ο φούρνος, να φουρνίσουμε και μετά να απολαύσουμε τα τσιπουράκια μας, γιατί θα χρειαστεί τουλάχιστον μια μισή ώρα αργό μαγείρεμα. Σε λίγο η συνέχεια. Άμα το βάλαμε και το χεράκι μας εδώ να βοηθήσουμε το μικρό, δεν πρόκειται να πιούμε και να φάμε τίποτα. Άι μικρέ. Έφτασε. Ακόμα. Να τους. Σκουρδελιά στη μέση. Έχουμε μια ψαράκι σήμερα. Ξεκινήσω Του φαΐ αμέσως. γιατί είμαι πεινώ. Μια σπιμένα μετά. Λοιπόν, αντιγεια μου. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Από το Σολομό μου αρέσει αυτό το πέρα που είναι παχύ. Τζοκουνεύτηκε η σκουρδαλιά. Ωραία. Ο φούρνος μας κοντεύει, έχει πιάσει 200 βαθμούς. Περιμένουμε να πέσει λίγο η θερμοκρασία και η φλόγα που έχουν κάτω τα ξύλα να πέσει η φλόγα και να μείνει μόνο η θράκα. Και να έχουμε περίπου 180 με 200 βαθμούς. Εμείς τόσο έχουμε 200. Θα το βάλουμε όμως στους 200 γιατί θα απορροφήσει στην αρχή πολύ θερμοκρασία λόγω του πύληνου, λόγω των υγρών που έχει μέσα το σκεύος και μετά θα πάει σιγά σιγά. Και εμείς σιγά σιγά θα πάμε. Μίλασε, πες κι άλλο. Λοιπόν, θα φουρνίσεις. Τώρα εγώ, να σου πω τι θα κάνω. Να φάμε και το κυρίως. Να φάμε και το κυρίως, λέω. Άντε, γεια μας. Το πεις κιόλας. Άντε βέβαια. Τι κάνει, αφού εσύ μιλάς. Νομίζω είμαστε καλά. Ναι. Τι θερμοκρασία έχει πάνω. Έχουμε 200 βαθμούς. Πάμε να φουρνίσουμε. Το βάζουμε λίγο πιο πίσω από το κέντρο. Έχουμε χρόνο τώρα να πιούμε τα τσιπουράκια μας. Ωραία μελιτζάνα. Όλα ωραία. Ξιδάτη και σκορδάτη. Το πιω κιόλας. Τι θα κάνω, τι κοιτάω. Και μικρά. Λοιπόν, θα ξαναφέρουμε κανένα σκαμπό. Κατηβαίνει καλύτερο. Όλη τη μέρα στο πόδι. Δεν γίνεται, κάτσε. Ωραία, σαν να έχεις δίκιο. Έτσι. Τα γυρίσματα αυτή τη φορά γίνονται στο εργοστάσιο αμέσως μετά το πέρας των εργασιών, δηλαδή από τις 4 η ώρα το απόγευμα και μετά. Δηλαδή ό,τι πρέπει είναι μετά τη δουλειά για τσίπουρο. Θα μας πάρει το σούρουπο. Καλή παρέα έχουμε και μπρος από τις κάμερες αλλά και πίσω. Γι' αυτό
Θα κλείσουμε την κάμερα, Νικολάκη, για να θες να πιεις και εσύ κανένα τσιμπουράκι και οι υπόλοιποι. Γιατί θα βρεις μόνο τα πιάτα εδώ, με φαίνεται. Έτσι. Φτάνει. Στην υγεία σου, παιδιά. Στην υγεία σας. Καλή παρέα πάντα, μην ξεχνάμε. Έτσι. Και φουδιασμένος ήρθα από εδώ πέρα. Πήρες τα εργαλεία. Το τροχείο σου χωρίς εργαλεία γίνεται. Άμα σου πω όμως πρέπει να περιμένουμε τουλάχιστον μισή ώρα, Μα δεν περιμένω τι γίνεται. θα ζηματιστείς. Αυτό μην οργανίσει. Αντί για μια μισή ώρα που είπαμε, το αφήσαμε 2,5 ώρες, γιατί οι θερμοκρασίες στους φούρνους, τους παραδοσιακούς ή τους κυκλοθερμικούς όπως αυτός εδώ, έχει αργή πτωτική πορεία, που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή είμαστε στους 100 βαθμούς, αλλά το φαγητό όμως σιγομαγειρεύεται. Και άλλο να το αφήναμε μέσα θα γινόταν ακόμα καλύτερο. Δηλαδή και μία ώρα θα μπορούσε να μείνει μέσα και παραπάνω, αλλά επειδή η θερμοκρασία έχει πέσει αρκετά, αυτό θα σιγομαγειρευόταν όλο αυτό το διάστημα και θα γινόταν ένα πείμα. Τώρα θα δούμε πώς είναι στις 2,5 ώρες. Δεν καθόμαστε κανένα ώρα έτσι ακόμα πιο κάτσει. Κάθεσαι. Πιο κάτσει πράγει ακόμα παραπάνω. Καλό και να το δοκιμάσω όμως να δω πώς είναι. Λοιπόν, για να το δω. Ακόμα και μέσα στο πύλινο να τα αφήσουμε, Πάλι μαγειρεύει. αυτό θα αρχίσει, θα συνεχίσει τουλάχιστον για μισή ώρα να μαγειρεύεται. Για να δούμε. Που μυρωδιά πάντως. Με ζουμάκι μπόλικο, φαίνεται ότι έχει λιώσει. Βέβαια. Να το σκυπάσουμε, το αφήσουμε μισή ώρα. Δεν σιδεύουμε καλύτερα και μετά το σκυπάσουμε. Να δούμε πώς είναι έτσι και πώς είναι αλλιώς. Παιδιά, δεν έχω πάθει. Να σε σερβίρω έτσι. Λοιπόν, να σου φάρω μια μεγάλη μερίδα. Και μπόλικο ζουμάκι. Στην ηλεκτρική κουζίνα μπορείτε να το μαγειρέψετε για λιγότερο χρόνο, στους 180 βαθμούς, και χαμηλώσετε τη θερμοκρασία στους 160 μετά από μία ώρα, μία μισή. Έχει λιώσει το κρέας μάλλον. Να πάρω ένα κοκαλάκι εδώ. Τι λέει? Δεν λέει. Μου πω τέλειο. Πώς τρώει ρε παιδιά? Πώς το τρώει ρε παιδιά? Πείτε με και εμένα, δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή. Εγώ δεν μπορώ να τα αγγίξω τώρα αυτό. Μπράβο. Τι γεύση είναι αυτή? Καταρχήν λιώνει, έτσι. Λιώνει. Εγώ θέλω να δοκιμάσω το ζουμάκι, να δω τη γεύση, γιατί μόνο αυτό μπορώ να βάλω στο στόμα. Αλλιώς με βλέπω να καίγομαι. Πω, απίστευτο. Από το ζουμί θα καταλάβετε τη γεύση του φαγητού. Όνειρο. Πω, απειρίγραπτο, Λιώνει. Βγαίνουν τα κοκαλάκια του. Πω, το ζουμί όλα τα λεπτά. Καλά κρεμμύ, δεν τολμάω να δοκιμάσω. Να λίγο εδώ. Τι δεν σε Και ρε! Κάικα. Πω. Περίμενε λίγο, τι βγάζεις τόσο. Εγώ θα περιμένω παιδιά. Θα πιω μια γουλιά κρασί. Άντε, γεια μας. Άντε, γεια μας. Γεια σας παιδιά. Εγώ πραγματικά θα περιμένω να κρυώσει λίγο. Τη δοκιμή την έκανα, είναι εξαιρετικό. Μάλλον όταν θα τρώω εγώ αυτό, Ανδρέας, το δεύτερο. Λοιπόν,
Σας χαιρετούμε. Γιώργη, πολύ ωραίο το Εξαιρετικό. στιφάδο, εξαιρετικό. Κρίμα που δεν είσαι εδώ πέρα. Θα σε κρατούσα λίγο, αλλά αυτό τρώει τη ζεστό. Κρατάω απουσίες να ξέρεις, έτσι, στις 10 κόβεσαι.